Φυσικά, φυσικά. Να κυκλοφορείς χωρίς μαντήλα και να έχεις τη θρησκεία σου. Δεν έχει ποτέ θέμα. Μαντήλα είναι μια επιλογή, δηλαδή είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της θρησκείας, είναι ένα κομμάτι της πίστης, αλλά το πόσο θρησκεύεται κανείς και σε ποιο βαθμό πιστεύει είναι προσωπικό του θέμα. Και πάλι υπάρχουν πάρα πολλές μουσουλμάνες που δεν φορούν μαντήλι. Κοίταξε. Όταν ασπάζεσαι μια θρησκεία που δεν ήταν αυτή με την οποία γεννήθηκες και μεγάλωσες, δεν μπορείς να αρχίσεις να πεις ότι εγώ θα κάνω εκπτώσεις και θα διαλέξω εγώ ποιο κομμάτι θα κρατήσω, ποιο κομμάτι θα πετάξω. Έτσι είναι χαρακτηριστικό ανθρώπων που έχουν ασπαστεί το Ισλάμ, είναι συνήθως πιο κοντά στις επιταγές θρησκείας από ότι είναι άνθρωποι που έχουν γεννηθεί. Αυτό είναι ένα κομμάτι και μία πρόκληση για μένα. Δεν ήταν κάτι πολύ εύκολο, όμως το θεωρώ ότι είναι ένα κομμάτι της πίστης και πηγαίνω με αυτό, πορεύομαι με αυτό. Και κάτι ακόμα μου έκανε εντύπωση. Είπες ότι αισθανόμουν ότι στο χριστιανισμό ό,τι και να κάνω θα ήμουν εν δυνάμει αμαρτωλή. Δηλαδή ποτέ δεν θα μπορούσα να είμαι επί της ουσίας ίση με τον άντρα. Και η απορία μου είναι η εξής. Γιατί μία μουσουλμάνα οφείλει σύμφωνα με τη θρησκεία της να καλύπτει όχι μόνο τα μαλλιά της και τα χέρια σας πρέπει να είναι καλυμμένα και να φοράτε μακριά ρούχα. Ναι. Μάλιστα οι πιο πιστές κάνουν, δεν ξέρω αν κάνεις και συμπάνιο με τα ρούχα το καλοκαίρι στη θάλασσα, αν έχεις αυτά τα ειδικά μαγιό αυτό που καλύπτουν όλο το σώμα. Αυτό δεν δείχνει ότι η γυναίκα αντιμετωπίζεται ως πρόκληση που πρέπει να καλύπτεται για να μην προκαλεί? Γιατί καλύπτεται? Άρα σημαίνει ότι και η γυναίκα αντιμετωπίζεται διαφορετικά, ως ενδυνάμει αμαρτωλή ή ως κάτι που προκαλεί την αμαρτία. Γι' αυτό το καλύπτουμε για να μην προκαλέσει την αμαρτία. Ναι, δεν είναι ακριβώς έτσι αυτό το θέμα. Δεν ξέρω πώς να σου το δώσω, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλη η προκατάληψη που έχει δημιουργηθεί. Καταρχήν θα ήθελα να σου εξηγήσω ότι το μαντίλι, αυτό το ντύσιμο που καλύπτει, οι γυναίκες το ξαναφορέσαν. Δηλαδή, αν ανατρέξεις και δεις φωτογραφίες από την Καμπούλ, από την Τεχεράνη, το 50, τη δεκαετία του 50, δεν θα βρεις γυναίκες με μαντίλι. Έτσι. Δηλαδή, αυτές το επιλέξαν και το ξαναφόρεσαν. Και δεν σημαίνει ότι όταν καλύπτομαι πρέπει να το αναλύσω αν είμαι εγώ πειρασμός ή όχι. Ξέρω ότι είμαι ίση με τον άντρα αφού έχουμε γεννηθεί από μία και μόνη ψυχή. Εγώ γι' αυτό ακριβώς σε ρωτώ. Επειδή οι κοινωνίες εξελίσσονται. Ναι. Και εξελίσσονται και οι κοινωνίες που το Ισλάμ είναι πολύ ισχυρό, δηλαδή που η θρησκεία αυτή επικρατεί πλήρως, όπως η τουρκική κοινωνία. Ναι. Γι' αυτό διερωτώ με πώς όταν οι κοινωνίες εξελίσσονται και αφήνουν πίσω αυτά τα κομμάτια των θρησκειών, μία Ελληνίδα πανέμορφη όπως εσύ, αποφασίζει, σου πάει βέβαια μαντήλα, πρέπει να πω έτσι. Έτσι να μου το πεις. Τονίζει το πανέμορφο πρόσωπό σου. Για να αστιευτούμε. Πώς λοιπόν μια πανέμορφη γυναίκα αποφασίζει να ακολουθήσει έναν δρόμο που εγκαταλείπεται σταδιακά σε πολλά κράτη. Εγώ νομίζω το ανάποδο που λες. Εγώ νομίζω το ανάποδο ότι συμβαίνει. Εγώ θέλω να σου εξηγήσω ότι το μαντήλι ξαναφορέθηκε από τους μουσουλμάνους. Η Αίγυπτος ξαναφόρεσε το μαντήλι μετά από τη δεκαετία του 70. Οι γυναίκες στην Τουρκία πριν κάποια χρόνια δεν φορούσαν μαντήλι. Αντίθετα, αν πας τώρα στην Κωνσταντινούπολη, βλέπεις γυναίκες, κορίτσια, έφηβες και φορούν μαντήλι με επιλογή τους και με πρόβλημα ότι δεν μπορούν να πάνε να σπουδάσουν στα πανεπιστήμια, μπορούν να τους αρνηθούν την περίθαλψη και όμως επιμένουν και το φορούν επειδή είναι επιλογή τους. Δεν είναι κάτι το οποίο σε καταπιέζει, ούτε κανείς μπορεί